Ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα θα ξεφύγουμε από αυτή τη νέα διάσταση του Minecraft. Λοιπόν, άμα έχετε δει το προηγούμενο βίντεο μου, ξέρετε ότι έχω κολλήσει σε αυτή τη διάσταση. Άμα όχι, πηγαίνετε να το δείτε. Τέλος πάντων, έψαξα λίγο στο Google πώς θα φύγεις από αυτή τη διάσταση και βρήκα τον τρόπο. Αλλά πρέπει να μαζέψουμε μερικά υλικά. Πρώτα θα χρειαστούμε χώμα και λίγο ξύλο. Θα μαζέψουμε το χώμα εδώ. Μαζέψουμε και εδώ. Δεν χρειαζόμαστε τόσο πολύ χώμα. Θα πάω να σπάσω και λίγο ξύλο. Πού είναι το ξύλο? Εδώ έχει ξύλο. Να σπάσω λίγο ξύλο. Δεν ξέρω, κάνω ό,τι μου έλεγε στο βίντεο. Ωραία, να μην είμαστε έτοιμοι. Θα χρειαστώ κι άλλο. Λογικά. Ναι, και όμως υπάρχει τρόπος να φύγεις από εδώ και είναι πιο εύκολος από όσο νομίζεις. Αρχικά χρειαζόμαστε το χώμα και 4 ξύλα. Πήρα 5, έτσι. Αν χάσουμε ένα ξύλο, μαγικός. Λοιπόν, όχι, δεν θέλουμε εδώ το χώμα. Να το φτιάξουμε έτσι. Εδώ και εδώ. Λοιπόν, βάζουμε εδώ το ξύλο. Έγινε γρασίδι, αλλά δεν θα μας ενοχλήσει αυτό. Πρέπει να βγούμε από εδώ. Τώρα θα βάλουμε αυτό στο... Όχι, δεν θα βάλουμε αυτό. Θα βάλουμε αυτό στο κέντρο. Δεν πρέπει να είναι κάτι εκεί ανάμεσα. Και τώρα θα τραγουδήσουμε. Αν χρειάζομαι και λίγο φαγητό. Δεν πειράζει, φεύγεις. Και να μην έχεις όλο το μπαρ γεμισμένο. Τέλος πάντων, και θα πούμε πάλι τις μαγικές λέξεις. Ένα πράγμα να θυμάσαι μόνο, ιτζία μόνο. Αν δεν έχεις χάρτη, ιτζία, να μη φοβάσαι. Πάλι δεν έγινε τίποτα. Όταν το σπάσω αυτό, θα φύγω. Το σπάω. Έτοιμοι. Αντί. Γύρισα. Ναι. Έφυγα από αυτή τη διάσταση και για να μην πάει κάποιος άλλος θα βάλω μερικές δυναμίτες για να καταστραφεί. Λοιπόν, δυναμίτες. Γι' αυτό μοχλός ήταν. Ας το τραβήξουμε. Το αφήνουμε έτσι. Μόνο μην χαλάσει το χούγκι βούγκι. Για να δω. Πρέπει να φύγουν όλα τα βιβλία, αλλιώς λειτουργεί ακόμη. Λοιπόν, θα εκραγεί. Ναι. Ωραία, τώρα πρέπει να τα μαζέψω όλα αυτό. Αυτό θα πάρει λίγη ώρα. Πάντως ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, πολύ μικρό βγήκε. Αλλά ευτυχώς ξέφυγα από εκείνη τη διάσταση. Λέω να το καταστρέψω όλο το πορτάλ. Έτσι. Μην είναι αυτό. Δεν πειράζει, θα το καταστρέψω. Να μην μείνουν άλλα. Μαζεύω τα βιβλία. Τι είναι κάτω γενικά. Και ας γεμίσουμε την τρύπα. Ενώ σας μιλάω. Like και subscribe. Για να μπορώ να μην ξαναμπω σε εκείνη τη διάσταση. Αν ξαναμπω σε εκείνη τη διάσταση θα είναι πιο δύσκολο να φύγω. Ναι. Θα γεμίσω λίγο την τρύπα εγώ, μη φοβάστε. Θα σας δείξω πώς να γεμίσετε και μία τρύπα. Έτσι, τόσο εύκολο. Πανεύκολο. Δείτε πόσο εύκολο είναι. Πάμε και πάμε. Ναι. Λοιπόν, θα καλύψω εδώ αυτό κάτω και αυτά εδώ
Έτσι. Γιουβέτσι. Ναι. Έτσι. Έχει και εδώ να το βάλω κάτι. Περιμένετε λίγο. Φιλαράκο! Τι κάνεις? Καλά είσαι? Τι ανταλλάσσεις? Γιατί... Φύγε. Δεν μπορείς να φτιάξεις σούπα με μανιτάρια. Χρειάζεται και ξύλο. Και δεν πουλάς ξύλο. Και βλέπεις κάπου εδώ ξύλο. Περίμενε. Σε καλύβουν οι λάμες σου, Να έχεις Καμίλα. Καμιλοπαρδαλής. Καμιλοπαρδαλής. Γιατί σας το δείχνω τώρα αυτό? Νομίζω μερικά άτομα δεν ξέρουν πώς να φτιάξουν μία τρύπα και όταν γίνεται η τρύπα απλά καλύβουν το από πάνω. Ενώ θα έχει τέρατα από κάτω, διότι τα τέρατα δημιουργούνται στο σκοτάδι, στο Minecraft. Μη φοβάστε στην πραγματική ζωή. Μη φοβάστε. Δεν δημιουργούνται τέρατα από το σκοτάδι, μη φοβάστε. Μόνο στο Minecraft γίνεται εξαιτίας της λογικής του Minecraft. Γιατί το ξέρατε ότι στη λογική του Minecraft το π ισοδυναμεί με 14,3. Το ανάποδο από την πραγματική ζωή. Κι όμως, το ανάποδο. Και το ξέρατε ότι στο Minecraft μπορείς να μην χρειάζεται να πίνεις νερό για να επιβιώσεις. Ναι, αυτό λέγεται λογική του Minecraft. Με αυτή τη λογική δεν έχει το παιχνίδι τόσο πολύ να είναι κάτι σαν αληθινό παιχνίδι, βρε παιδί μου. Ούτε τα γραφικά καθόλου κοντά δεν είναι σαν αληθινό παιχνίδι. Εντάξει, χρειάζεται να τρως, εντάξει, έχεις λίγο τη ζωή σου, πρέπει να προσέχεις. Αλλά υπάρχουν τέρατα που στην πραγματική ζωή δεν υπάρχουν τέρατα. Οπότε να καταλάβετε ότι το Minecraft δεν είναι αλήθεια, παιδιά. Ναι, δεν είναι αλήθεια. Δεν μπορείς να πετάς, ξέρω εγώ, χωρίς να γίνεται τίποτα. Θα κάνω λίγο μέρα. Όχι, ναι. Ελπίζω να σας αρέσει πως φτιάχνω την τρύπα μου. Και ναι. Ας ανεβώ λίγο πάνω. Και αν έχεις μείνει μέχρι εδώ, θέλω να σου πω κάτι. Περίμενε λίγο. Με βλέπεις? Λοιπόν, αφού με βλέπεις, σε ευχαριστώ που μείνας μέχρι εδώ. Σημαίνει ότι στα αλήθεια σ' αρέσουν τα βίντεο μου και είμαι πολύ ευχαριστημένος γι' αυτό. Να έχεις μια καλή μέρα και να κάνεις like και subscribe. Αντίο!